Λεωνίδου 11 σας προτείνουμε έναν επαγγελματικό χώρο ενιαίο 165 τετραγωνικών μέτρων, ο οποίος είναι κατάλληλος για πολλές χρήσεις, εμπόριο και υπηρεσίες. Μπορεί κάποιος να φτιάξει κάποιο φαρμακείο, ιατρείο, φροντιστήριο ή οτιδήποτε άλλο. Δείτε λοιπόν, ψιλοτάβανο. Έτσι, και υπάρχει και προσβασιμότητα στον κήπο, όπου έχουμε και την πρόσβαση στην τουαλέτα. Βέβαια κάποιος μπορεί να το γυρίσει και από μέσα, είναι σε αυτό το σημείο ακριβώς, το μπάνιο. Οπότε κάποιος μπορεί να τη γυρίσει και χρήσει από μέσα.